Παγκόσμια μέρα σκέψεως. Εδώ με την κυρία Νάσια Τζορτζή. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, ευχαριστούμε πολύ. Καλώς ορίσατε. Ευχαριστούμε για τη φιλοξενία. Μαζί σας και η Φάνια Καβαλάρη. Γεια σας. Γεια σου, Φάνια. Γεια Καλώς όρισες. Μεγάλη οδηγός μου λένε εδώ. Ναι. Είσαι μεγάλη οδηγός. Ναι. Υπάρχουν και μικροί οδηγοί. Ναι, οι οδηγοί, Ναι. βασικά οι πεταλούδες, οι οδηγοί, οι ναυτοδηγοί και οι μεγάλοι οδηγοί. Είναι η στάδια που ανεβαίνετε όταν ασχοληθείτε με όλα αυτά που θα μας περιγράψετε. Μάλιστα. Ναι. Και η Κωνσταντίνα Μαρκουλή. Γεια σου, Κωνσταντίνα. Γεια σας. Και εσύ μεγάλη οδηγός. Ναι. Παρά τον νεαρό της ηλικίας σας, είστε μάλιστα σε αυτή την κατηγορία. Παγκόσμια μέρα σκέψεως. Δηλαδή. Παγκόσμια μέρα σκέψεως είναι μια μέρα που γιορτάζουμε την παγκόσμια φιλία. Είναι μια μέρα που 9 εκατομμύρια οδηγοί σε 153 χώρες σε όλον τον κόσμο αφιερώνονται για να σκέφτονται μία την άλλη και για να παίρνουν δράση για έναν καλύτερο κόσμο. Είναι μια μέρα που εγκαθιδρύθηκε το 1926 σε ένα παγκόσμιο συνέδριο της Παγκόσμιας Οργάνωσης Οδηγών, όταν αποφάσισαν οι συμμετέχουσες ότι χρειαζόμαστε μια μέρα να γιορτάζουμε τα γενέθλια αλλά και τη δράση τόσο του ιδρυτή του οδηγισμού και του προσκοπισμού, Lord Baden-Powell, όσο και του συζύγου του αρχαιοδηγού Ladies Olaf Baden-Powell, που συμπτωματικά έχουν τα ίδια γενέθλια. Και μέσα από αυτήν τη μέρα γίνονται διάφορες δράσεις. Αυτήν την τριετία έχουν να κάνουν περισσότερο με το περιβάλλον. Έχουμε το Ταμείο της ημέρας σκέψεως, το οποίο επίσης εγκαθιδρύθηκε σε κάποιον από τα παγκόσμια συνεδρία αργότερα, όπου μαζεύονται χρήματα από οδηγούς από όλον τον κόσμο και χρησιμοποιούνται για διάφορα έργα σε χώρες στις οποίες υπάρχει οδηγισμός και υπάρχει ανάγκη, αλλά και για την ανάπτυξη προγραμμάτων που έχουν να κάνουν με την ενδυνάμωση των γυναικών και των κοριτσιών. Νομίζω ίσως το σημαντικότερο από αυτά μπορεί να είναι το Juliet Law Seminar, που έχει ακριβώς αυτήν τη χρειά, την ανάγκη να δώσουμε στα κορίτσια την ευκαιρία να αναπτύξουν τις δυνατότητες τους και να λάβουν ηγετικούς ρόλους σε όλους τους τομείς της ζωής τους. Και πολύ καλά κάνετε. Φάνια, δράσεις για το περιβάλλον, δηλαδή, με απλά λόγια, δώστε μου κάποια παραδείγματα. Εγώ στην ομάδα μου, μαζί με τις οδηγούς μου, κάναμε διάφορα παιχνίδια για να μπορέσουν τα κορίτσια να γνωρίσουν πώς θα πρέπει. Βασικά, ποια είναι οι σωστοί τρόποι ανακύκλωσης, οι σωστοί τρόποι εξοικονόμησης ενέργειας. Οπότε, εμείς το κάνουμε σαν παιχνίδι για να γνωρίσουν οι μικρότερες τρόπους για να σώσουμε το περιβάλλον. Ακριβώς, παιχνίδι για να σταλούν τα απαραίτητα μηνύματα. Ναι. Και για την φτώχεια, Κωνσταντίνα, όλο αυτό το κομμάτι πώς προσπαθείτε να περάσετε κάποια μηνύματα. Έχουμε το Ταμείο της Σκέψεως της ημέρας, όπου μαζεύουμε λεφτά για... Αυτούς που τα έχουν ανάγκη, φαντάζομαι. Ναι. Μάλιστα. Επίσης μπορούμε να κάνουμε εθελοντικές δράσεις, όπως μπισκότα, να τα πουλήσουμε για να μπορούμε να δώσουμε τα λεφτά για άτομα που τα χρειάζονται. Είναι υπέροχα αυτά τα μπισκότα και μπράβο σας. Είναι πραγματικά, είναι μοναδικά. Και βλέπετε δηλαδή μέσα από αυτές τις δράσεις, Κωνσταντίνα μου, ότι υπάρχει ανταπόκριση και οι μικρότερες ηλικίες έρχονται, αυξάνονται οι αριθμοί γιατί θέλουν να μάθουν πράγματα. Έχεις κερδίσει πράγματα από όλη αυτή την δραστηριότητα? Ναι, ο οδηγισμός μου έδωσε πάρα πολλές εμπειρίες, πολλές δεξιότητες. Μου έμαθε πώς μπορώ να χειριστώ καταστάσεις που άλλοι της ηλικίας μας μπορεί να μην ξέρουν πώς να το διαχειριστούν. Έμαθα πάρα πολλά για το περιβάλλον. Και συνεχίζεται η προσπάθεια. Ναι. Και εσύ, Φάνια, δηλαδή είναι ένα σχολείο όλο αυτό που περνάς, με την έννοια ότι αυτά τα μαθήματα είναι χρήσιμα, πολύ σημαντικά για τη ζωή. Ναι, και το τι έρχεται. Μπορώ να πω πως είμαι εδώ και 13 χρόνια σχεδόν στον οδηγισμό. Με έφερε η γιαγιά μου, οπότε για μένα ο οδηγισμός είναι οικογένεια και τρόπος ζωής. Από τη γιαγιά ξεκίνησε όλη αυτή η προσπάθεια. Από γενιά σε γενιά πάει ουσιαστικά. Ακριβώς, ναι. Μάλιστα. Και μπράβο στην γιαγιά. Συνεπώς, κυρία Τζορτζή, είναι όλη αυτή η προσπάθεια που αντιλαμβάνομαι μεγαλώνει, γιατί η απήχηση είναι τεράστια. Βεβαίως. Όχι μόνο στην Κύπρο, γενικότερα. Βεβαίως. Ναι. Εμείς είχαμε την ευκαιρία να φιλοξενήσουμε το Παγκόσμιο Συνέδριο Οδηγών το καλοκαίρι, που νομίζω ότι ήταν το επιστέγασμα των προσπαθειών που κάνουμε ως οδηγοί.
Ήρθαν στην Κύπρο 550 και κάτι συνέδρια από περισσότερες από 100 χώρες. Και η ουσία του συνεδρίου αυτό δεν είναι μόνο ότι είναι το επιστέγασμα, ας πούμε, και το πιο σημαντικό, η πιο σημαντική διοργάνωση, ας πούμε, που παίρνονται αποφάσεις. Ήταν σημαντική και για τα κορίτσια μας. Ήταν βγαλμένο μέσα από την αγάπη τους για τον οδηγισμό. Δηλαδή τα κορίτσια όλων των ηλικιών, και η Φάνια και η Κωνσταντίνα ήταν παρούσες, συμμετείχαν στη διοργάνωση του συνεδρίου, συμμετείχαν σε πάρα πολλά κομμάτια που είχαν να κάνουν με τους συνεδρούς, με τη λειτουργία του συνεδρίου. Οπότε μπορείτε να σκεφτείτε ότι ο οδηγισμός δίνει ερεθίσματα στα κορίτσια από όλες τις πλευρές. Μπορεί να είναι στην ομάδα, όπως είπατε προηγουμένως, με τις δραστηριότητες που κάνουν, μπορεί να είναι μέσα από δράσεις που πρέπει να διοργανώσουν. Το συνέδριο ήταν το μεγαλύτερο από όλα που είχαν να κάνουν. Γενικά, ο οδηγισμός είναι όντως ένα σχολείο και έχει σκοπό να αναπτύξει δεξιότητες που χρησιμοποιούνται όχι μόνο στον οδηγισμό, αλλά και στη ζωή τους έξω από αυτό. Σίγουρα, με αυτό είναι το σημαντικό. Και οι δραστηριότητες είναι μόνο κάθε πόσο. Οι τακτικές δραστηριότητες για τα παιδιά είναι κάθε Σάββατο συνήθως. Ναι. Ανάλογα με την ομάδα ή την πόλη μπορεί να διαφέρουν οι ώρες. Οπότε, αν θέλει κάποιος πληροφορίες, μπορεί να μας πάρει ένα τηλέφωνο. Ναι, ακριβώς, δηλαδή τις ώρες και τις πόλεις, ναι. Ναι, και πέρα από αυτά υπάρχουν δράσεις, ας πούμε, για παράδειγμα, που ρωτήσατε πριν για τις δράσεις μας για το περιβάλλον. Πριν 2 χρόνια, στο πλαίσιο της τριετίας για το περιβάλλον, οργανώσαμε μια μεγάλη δράση. Πήγαμε μαζί με οδηγούς, φίλους του οδηγισμού, γονείς, στην περιοχή της ορεινής Λάρνακας και κάναμε τετροφύτευση. Κάνουμε και τέτοιες δράσεις που μπορούμε να εμπλέξουμε και την κοινωνία. Μάλιστα. Συνεπώς, κλείνοντας, Φάνια, τι θα έλεγες σε αυτούς που το σκέφτονται τώρα, αν θα πρέπει να ασχοληθούν ή όχι? Εγώ λέω πως είναι ένας τρόπος ζωής, κερδίζεις πάρα πολλές εμπειρίες και γενικότερα πράγματα που μπορείς να ζήσεις με αυτά. Ζεις αυτό που θα κληθείς στην πορεία ίσως να αντιμετωπίσεις. Μάλιστα. Πολύ σημαντικό. Εσύ, Κωνσταντίνα? Συμφωνώ με τη Φάνια. Ο οδηγισμός είναι πολύ όμορφο πράγμα. Μέσα από αυτό μαθαίνεις τρόπους ζωής, για το περιβάλλον, για τον κόσμο γενικότερα. Δημιουργείς φιλίες με άτομα από παγκύπρια ή παγκόσμια. Πολύ χρήσιμο πράγμα ο οδηγισμός. Μάλιστα. Λοιπόν, κάθε καλό εύχομαι. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε για τη φιλοξενία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας. Καλή